Όλα τα λόγια είναι στις θέσεις τους. Δόθηκε η κίνηση της ένατης υποδρομίας. Καθυστερεί 3-4 μήκη ο Τσακάλοφ, ενώ για την πρωτοπορία από την εσωτερική ο Καϊάφας. Θέλει όμως να οδηγήσει και ο Imperial Ruler, ο οποίος θα οδηγήσει την υποδρομία. Imperial Ruler τώρα προηγείται από την εξωτερική, να ανεβαίνει η Deja Vu στη δεύτερη θέση ο Steve. Σε καλή θέση εσωτερικά ο Καϊάφας, η Miss Νικολέτα, ο Ενίας στην εσωτερική, ο Μέτικος, Μόραλη. Τσακάλοφ ακολουθεί με Mr. Μασκούλα Μέτσοβο και τελευταίο τώρα τον αξέχαστον Ανδρέα. Πλησιάζουμε τα κοσάρι με τον Imperial Ruler να βρίσκεται στην πρωτοπορία. Η Deja Vu είναι στο 1,5 μήκος. Πιο πίσω είναι ο Steve σε καλή θέση και η Miss Νικολέτα, ο οποίος τρέχει σε εσωτερικούς διαδρόμους. Ο Μόραλη προσπαθεί και ο Ενίας να βελτιώσουν τη θέση τους. Περνούμε τώρα 500 και στην πρωτοπορία έχει περάσει η Deja Vu, ακολουθεί ο Steve το ρυθμό. Η Imperial Ruler μένει πιο πίσω, η Miss Νικολέτα πιέζει σε αυτό το σημείο. Με τον Deja Vu να βρίσκεται στην πρωτοπορία τώρα. Επιμένει ο Imperial Ruler και ο Steve, ο οποίος φαίνεται δυνατός σε αυτό το σημείο. Ενώ ξεκίνησε το finish του ο Ενίας τώρα, που έχει πολύ καλό finish, είναι ανοιχτή κούρσα. Ο Steve προηγείται, όμως ο Ενίας είναι δυνατός και παλεύει τώρα μαζί του από την εξωτερική. Έρχεται με δύναμη ο Μέτσοβο. Ο Ενίας τώρα προηγείται. Ο Μέτσοβο από την εξωτερική με δυνάμεις. Ενίας θα κερδίσει τον Μέτσοβο. Steve και Μέτικος. Βλέπουμε τελευταία μέτρα, από δεξιά Imperial Ruler, Deja Vu, Steve, ο οποίος προηγήθηκε σε αυτό το σημείο. Δέχτηκε την επίθεση του Ενία και από την εξωτερική του Μέτσοβο. Ενίας με την έννοια θα κερδίσει ο Μέτσοβο. Μέτικος και Steve μάλλον τεαρτός. Περιμένουμε όμως το τελικό αποτέλεσμα για να είμαστε σίγουροι. Βλέπουμε την κίνηση μένει πίσω αρκετά ο Τσακάλοφ. Γρήγορη κίνηση έχει ο Καϊάφας, όμως υποπίεση ο Imperial Ruler θα οδηγήσει την υποδρομία. Από την εξωτερική είναι η Deja Vu με τον Steve βελτιώνουν τη θέση τους και θα ακολουθήσουν τον γρήγορο ρυθμό που έδωσε ο Imperial Ruler. Βλέπουμε στο εξαοσάρι τον Imperial Ruler, ακολουθεί η Deja Vu και ο Steve. Η Νικολέτα είναι στην εσωτερική, πιέζει ο Ενίας, αλλά έχει επαφή με τους πρόσωπους. Πολύ πίσω ήταν ο Μέτσοβο, που κάλυψε αρκετά μήκη. Το βλέπουμε από την εξωτερική. Κάνει επίθεση η Deja Vu και περνάει για λίγο. Της επιτίθεται ο Steve, ο οποίος θα περάσει σε αυτό το σημείο. Όμως έρχεται γρήγορα ο Ενίας με το finish του. Για να περάσει από την εξωτερική και ο Μέτσοβο. Ενίας θα περάσει. Μέτσοβο, Μέτικος, Steve και λίγο πιο πίσω την Deja Vu με τον Μοραλή. Γι' αυτό είπαμε να περιμένουμε λίγο το τελικό αποτέλεσμα. 4-1-7-12 το αποτέλεσμα. 4-1-7-12. Και βλέπουμε το photo finish που ανέδειξε τον Μέτικον τρίτο, τέταρτον τον Steve και πέμπτον τον Μόραλη. Βλέπουμε στο πλάνο μας τον Ενία, ο οποίος πετυχαίνει δεύτερη συνεχόμενη νίκη από Μπάρτι Φόξ και Ρατό. Η τεχνολογία του κ. Σταύρου Ναθαναήλ, προπόνηση της Βασιλικής Νικολάου Μεναβάνη τον Γιάννη τον Μεσιτή. Έκτη συνολικά νίκη στην 57η συμμετοχή του. Τελικό μέρισμα τα 5 ευρώ 10 σέντ, 3 ευρώ 10 σέντ στο πλασέ.